Από τα μέσα του 11ου αιώνα, η Δυτική Ευρώπη βγαίνει από μια μακρά περίοδο στασιμότητας. Ο πληθυσμός αυξήθηκε σημαντικά, οι καλλιεργούμενες εκτάσεις επεκτάθηκαν και οι πόλεις άρχισαν να αναπτύσσονται. Αυτή η αλλαγή ήταν αποτέλεσμα της Γεωργικής Επανάστασης. Οι αγρότες υιοθέτησαν νέες τεχνικές καλλιέργειας, όπως το τροχοφόρο άρωτρο και την τριζωνική καλλιέργεια, που αύξησαν σημαντικά την παραγωγή τροφίμων. Η επάρκεια σε τρόφιμα οδήγησε σε αύξηση του πληθυσμού και σε μετακίνηση ανθρώπων από την ύπαιθρο προς τις πόλεις. Οι πόλεις έγιναν τα νέα κέντρα οικονομικής δραστηριότητας. Εκεί, οι τεχνίτες κατασκεύαζαν ποικιλία προϊόντων, τα οποία οι έμποροι διακινούσαν σε μεγάλες αποστάσεις. Η χρήση νέων τεχνολογιών, όπως ο νερόμυλος και ο ανεμόμυλος, διευκόλυναν την παραγωγή και την επεξεργασία των προϊόντων. Το εμπόριο γνώρισε μια άνευ προηγουμένου ανάπτυξη. Έμποροι από διάφορες χώρες διακινούσαν προϊόντα πολυτελείας, όπως μπαχαρικά και υφάσματα, αλλά και βασικά αγαθά, με πρώτο το σιτάρι. Οι εμποροπανηγύρεις που οργανώνονταν σε διάφορα μέρη της Ευρώπης προσέφεραν μια μοναδική ευκαιρία για συναλλαγές και ανταλλαγή ιδεών. Στις παράλιες περιοχές, ιδιαίτερα στην Ιταλία, αναπτύχθηκαν ισχυρές ναυτικές εταιρείες που κυριαρχούσαν στις θαλάσσιες μεταφορές. Οι Βενετοί και οι Γενουάτες έγιναν οι κυρίαρχοι της Μεσογείου. Άλλες πόλεις, όπως η Μπρίς και η Βρέμη, έπαιξαν σημαντικό ρόλο στο εμπόριο της Βόρειας Ευρώπης. Οι οικονομικές μεταβολές που συνέβησαν στη Δυτική Ευρώπη από τον 11ο αιώνα και εξής, σηματοδότησαν την αρχή μιας νέας εποχής. Η Γεωργική Επανάσταση, η ανάπτυξη των πόλεων και η άνθηση του εμπορίου δημιούργησαν τις βάσεις για την οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη της Δυτικής Ευρώπης.